Καλημέρα, κύριε Υπουργέ, καλώς ήρθατε. Καλημέρα, καλημέρα. Εσείς δεν παίζετε τίποτα, κιθάρα, drums, κάτι? Όχι. Από όργανα, όχι. Ο γιος μου επιχειρεί να μάθει κιθάρα, αλλά. Οπότε μες στο σπίτι κάτι γίνεται φασαρία, Χρήστο Δράπτης εδώ και στο εφημερίδα. Καλημέρα. Καλώς τον Χρήστο. Τη drums. Κάνει φασαρία πολύ. Ναι, το drums καλό είναι να μην. Το κάνει ο Ανδρέας Λοβέρδος που φτάνει. Έχουμε ένα. Να το αφήσετε. Είμαστε εντάξει. Παίζει η κιθάρα σε ένα σκύλο που έχουμε και μικρό. Ναι. Ταλαιπωρείται το ζώο, Ο Ανδρέας Λοβέρδος παίζει, τι παίζει, drums. Παίζει drums. Νομίζει. Εντάξει, κάτι συγκροτηματάκια, τραγουδάει λιγάκι, λέει τα καλά, καλώς είναι. Μην είσαι τόσο αυστηρός, προσπαθεί. Τώρα, μια και έχουμε τον Υπουργό, πριν μπούμε στα οικονομικά, κύριε Υπουργέ, που θα μπούμε, γιατί είπαμε και πριν ορισμένα πράγματα με το ΣΥΡΙΖΑ που. Τέλος πάντων, χρειάζονται κάποιες διευκρινήσεις όλα αυτά που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ και κάποιες εξηγήσεις και από εσάς, αν γίνονται ή όχι. Αν θέλετε να κάνετε ένα σχόλιο για τον κύριο Ράμα. Ο κύριος Ράμα έφυγε από εδώ και μοιάζει σαν να απασφάλισε. Λέει: η οικονομία της Ελλάδας είναι στον τομέα σας, γι' αυτό και σας ρωτάμε. Δεν υπάρχει χωρίς τους Αλβανούς και τη βοήθεια των Αλβανών, τέλος πάντων. Κάποτε λέει: κατεβάζουμε τα παντελόνια στην Ελλάδα, αυτά τελειώσανε. Και εγώ είμαι ο στάρ των Αλβανών στην Ελλάδα. Τι λέτε? Πιστεύω ότι ως λαός συνολικά δίνουμε παραπάνω σημασία σε αυτά από ό,τι χρειάζεται. Ξεχνάμε ότι είμαστε χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκείνη δεν είναι. Παλεύει να γίνει. Παλεύει, αλλά ο δρόμος τους περνάει από εδώ. Το ίδιο ισχύει και για τα Σκόπια. Επομένως, αυτή η τοπαθής αντιμετώπιση. Από μέρους μας, λέτε. Ναι, δεν χρειάζεται. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να. Δεν σημαίνει αυτοπεποίθηση. Ακριβώς. Χρειάζεται παραπάνω αυτοπεποίθηση και συναίσθηση της κατάστασης και της ισορροπίας των δυνάμεων. Δεν θα έλεγα το ίδιο για την Τουρκία, που προφανώς είναι άλλης κλίμακος. Για τα Σκόπια όμως θα λέγατε πάνω κάτω στην ίδια λογική. Και για τα Σκόπια. Ο δρόμος τους περνάει από την Αθήνα. Αν θέλουν να έχουν ευρωπαϊκή προοπτική, πρέπει να έχουν μια ευρωπαϊκή λογική. Και να σας πω κάτι. Πιστεύω ότι νωρίτερα ή αργότερα και οι μεν και οι δε θα το καταλάβουν και θα καταλάβουν ακόμη περισσότερο ότι τους συμφέρει να έχουν φιλικές σχέσεις με την Αθήνα. Τώρα, κύριε Υπουργέ, για να πάμε στα θέματά σας για την εποχή, έχει βάλει θέματα και ο κύριος Ζαχαριάδης που ήταν εδώ πριν. Το βάζει και ο κύριος Κασελάκης στο σποτ του. Εδώ σας κατηγορούν ότι παρά το γεγονός ότι λέτε ότι η οικονομία πηγαίνει καλά, ότι έχουμε αλλάξει πίστα, ότι έχουμε αντιμετωπίσει το μέλλον με καλύτερους ιονούς, οι Έλληνες ζουν με αγοραστική δύναμη Βουλγαρίας σε ένα περιβάλλον ακρίβειας που φτάνει τα όρια της Ελβετίας. Με μια ακρίβεια που επιμένει και παρά τις αυξήσεις, με στους φόρους που είναι εδώ και παρά τις αυξήσεις στις αποδοχές που έχετε κάνει, όλο αυτό εξαφανίζεται. Ο κύριος Κασελάκης ζούσε αλλού την περασμένη δεκαετία. Επομένως, δικαιολογείται να τα λέει. Δεν δικαιολογούνται οι υπόλοιποι που ήταν εδώ και ήμασταν όλοι εδώ. Ζήσαμε την κρίση, την άνευ προηγουμένου κρίση της περασμένης δεκαετίας. Η χώρα έχασε πάνω από 25% του ακαθάριστου εθνικού της προϊόντος, του κατακεφαλήν. Εμείς κατεβαίναμε προς τα κάτω με ένα δραματικό τρόπο και οι άλλοι ανέβαιναν. Εδώ δεν τα διαπιστώναμε την περασμένη δεκαετία ότι δημιουργείται αυτό το χάσμα. Πώς θα εξαφανιστεί από τη μια μέρα στην άλλη το χάσμα? Μόνο στα κινούμενα σχέδια γίνονται αυτά τα πράγματα. Άρα, ακόμα και σε αυτό όμως. Επειδή το λέτε και επειδή το είπε και ο τραπεζίτης, ο κεντρικός τραπεζίτης, θέλουμε, λέει, 20 χρόνια για να φτάσουμε εκεί που ήμασταν το 7. Δηλαδή στο 90% αυτό θα εξαρτηθεί από τους ρυθμούς ανάπτυξης των άλλων και από τους ρυθμούς ανάπτυξης των δικών μας. Πάντως το μυστικό είναι να έχουμε εμείς παραπάνω ρυθμούς ανάπτυξης από τους άλλους. Μπορούμε να το έχουμε κάθε χρόνο αυτό. Αυτή είναι η επιδίωξή μας. Και μέχρι στιγμής πρέπει να ζω καλύτερα. Μέχρι στιγμής το έχουμε. Να μου φτάνει να κάνω μια αποταμίευση. Να ζω λίγο καλύτερα. Τι νόημα έχει το λέω ότι πάει καλά η οικονομία? Μα και η σύγκληση αυτό λέει, ότι ανεβαίνει το βιωτικό επίπεδο. Ήμασταν στο 62% του κοινοτικού μέσου όρου το 2020, σήμερα είμαστε στο 67%. Το γεγονός ότι έχουμε αυτή την ώρα που μιλάμε τετραπλάσιους, πενταπλάσιους ρυθμούς ανάπτυξης από το μέσο όρο της Ευρωζώνης, είναι ενδεικτικό ότι πάμε στη σωστή κατεύθυνση και ακόμα περισσότερο ενδεικτικό ότι θα συγκλίνουμε και σιγά σιγά πλησιάζουμε. Να σας ρωτήσω, κύριο Δράκη. Το μυστήριο αυτό έχει μια εξήγηση. Ότι στην Ελλάδα υπάρχει τεράστια φοροδιαφυγή. Δηλαδή. Ακόμα. Τεράστια. Δηλαδή υπάρχουν επαγγέλματα τα οποία τα γνωρίζουμε όλοι και ο Υπουργός τα γνωρίζει. Άλλο αν η πολιτεία
δεν ξέρω με ποιο τρόπο μπορεί να μαζέψει. Έκανε έναν τρόπο με τα POS. Ναι, εντάξει. Κατά τη γνώμη μου θέλει μεγαλύτερο θάρρος. Όχι μόνο, κι άλλα. Είναι στη σωστή κατεύθυνση, αλλά θέλει μεγαλύτερο θάρρος. Δηλαδή, επειδή ζούμε στην ίδια χώρα, έτσι. Έχει δώσει ποτέ απόδειξη υδραυλικός, ηλεκτρολόγος. Ούτε για δείγμα. Ναι, αλλά ούτε το συζητάμε. Την έκανα κάδρο. Ούτε το συζητάμε δηλαδή. Χρήστο μου, η αντιπολίτευση μιλάει για πογκρόμ εναντίον των ελευθερών επαγγελματιών. Το είπε ο κύριος Ζαχαριάδης λίγο πόσο όμως τώρα η πολιτεία. Μιλάει για επίθεση. Πόσο όμως τώρα. Καλά, ο κύριος Ζαχαριάδης τώρα είναι εκτός πραγματικότητας. Πώς μπορεί η πολιτεία να το αντιμετωπίσει αυτό? Είναι δυνατόν να δηλώνουν τώρα εισόδημα 5 και 6.000 άνθρωποι οι οποίοι είναι βέβαιο, ας πούμε, ένας υδραυλικός ή ένας ηλεκτρολόγος. Ωραία, να μας πει πώς θα το πατάξει αυτό. Ακόμα και με τα τεκμήρια, μπορεί να τα βλέπουν ως χάδι μερικοί. Το χιλιάρικο δηλαδή, για αυτό, περί αυτού πρόκειται. Έχει μεταβληθεί σε παράδεισο με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας? Όχι. Αλλά ας είμαστε ειλικρινείς και από εδώ και πέρα, όχι μόνο σε αυτό. Σε σχέση με το 19, με το ΣΥΡΙΖΑ του κυρίου Τσίπρα τότε και του κυρίου Κασελάκη σήμερα, ήμασταν καλύτερα ή έχουμε κάνει βήματα μπροστά? Εγώ όχι απλώς νομίζω, υπογραμμίζω. Υπάρχει μια πραγματικότητα ευρωπαϊκή. Εμείς θέλουμε να πάμε εκεί. Δεν συγκρινόμαστε με το χειρότερο. Βεβαίως θέλουμε να πάμε εκεί και αυτή είναι η επιδίωξή μας κάθε μέρα και αυτό επιδιώκουμε κάθε μέρα. Αλλά δεν μπορούμε να παραγνωρίσουμε ότι αυτή την ώρα μας βλέπουν άνεργοι που δεν είχαν μεροκάματο στο σπίτι τους. Έτσι, 400.000 περίπου συμπολίτες μας και σήμερα έχουν βρει εργασιακή προοπτική. Ήταν η ανεργία 18% και έχει πάει στο 10%. Αυτό δεν ήταν τυχαίο. Όχι. Έτσι. Αυτό είναι καλό. Από εκεί και πέρα. Μισό λεπτό. Στις καταθέσεις. Χάνει το μισθό του στην ακρίβεια. Για να τα πούμε όλα. Θα τα πούμε και αυτά. Στις καταθέσεις. Είχαμε 150 δισεκατομμύρια, βρήκαμε από το ΣΥΡΙΖΑ στις τράπεζες και είναι περίπου 200 δισεκατομμύρια. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τα νοικοκυριά έχουν μεγαλύτερες αποταμιεύσεις. Βάλαν πάντως περισσότερα λεφτά στις τράπεζες και τα περισσότερα λεφτά είναι από τα νοικοκυριά. Να πάμε στους μισθούς. Στις καταθέσεις που λέτε, είναι σημαντικό αυτό. Ναι. Στις καταθέσεις που λέτε, έχετε την εικόνα ότι το μέσο ελληνικό νοικοκυριό μπορεί πια κάθε μήνα να αφήνει στην άκρη για ώρα ανάγκης 100, 200 ευρώ, 250. Αυτή είναι η εικόνα που έχουμε. Έχω την αίσθηση ότι πολλά ελληνικά νοικοκυριά έχουν προβλήματα, αλλά από τα 50 δισεκατομμύρια παραπάνω καταθέσεις, τα 30 προέρχονται από τα νοικοκυριά και τα 20 από επιχειρήσεις. Έτσι. Τώρα, στους μισθούς. Βρήκαμε ένα κατώτατο μισθό 650, έχει πάει 830. Λέτε εσείς ο πληθωρισμός, η ακρίβεια είναι πρόβλημα, η ακρίβεια πάρα πολύ μεγάλο. Το τρώει ακρίβεια, κύριε Υπουργέ, όλο αυτό που λέτε. Προσέξτε, ο πληθωρισμός, αν βάλουμε μέσα και τον πληθωρισμό που προεξοφλείται για το 2024, σωρευτικά από το 19, είναι 16,5 μονάδες. Η αύξηση του κατώτατου μισθού είναι 28 μονάδες. Δηλαδή η αύξηση είναι 11,5 μονάδες παραπάνω από τον πληθωρισμό. Θα μου πεις, τα λες εσύ που είσαι Υπουργός Οικονομικών, τι θα πεις κτλ. Δεν τα λέω εγώ. Τα λένε οι κάτοικοι στο Κερατσίνι, στη Δραπετσόνα, στο Εγάλεο, στη Νέα Ιωνία που ψήφισαν τη Νέα Δημοκρατία με πρωτοφανή ποσοστά. Πότε το 23. Το 23 πήραμε παραπάνω ψήφους από το 19. Γιατί άκουγαν μεν την κριτική της αντιπολίτευσης οι άνθρωποι, αλλά βλέπανε ότι σε σχέση με το 19 υπήρξε βελτίωση. Να σας πω που τα παίρνετε πίσω τα χρήματα αυτά. Πρώτον, από τους έμεσους φόρους που είναι δυσθεώρητοι, τεράστιοι. Είναι 25% σε ό,τι πάρουμε. Από το πρωί το βράδυ πληρώνουμε 25% στα ταμεία σας. Δεύτερον, ένας ταλέπορος άνθρωπος που έχει να πληρώσει την εφορία του και πάει να κάνει ρύθμιση, του παίρνετε 8,5%. Γιατί, κύριε Υπουργέ? Με τη ρύθμιση 24 δόσεων του ζητάτε 8,5%. Για 12 δόσεις του ζητάτε σχεδόν 7%. Γιατί? Πώς θα πάει αυτός ο άνθρωπος? Αυτό είναι ληστρικό το επίπεδο. Αυτό αφορά τις επιχειρήσεις. Πρώτα απ' όλα, οι φορολογικοί συντελεστές με τη Νέα Δημοκρατία δεν έχουν ανέβει. Έχουν πέσει πολλοί φόροι. Συγκριτικά με το 19. Το ίδιο θέμα είναι. Για τους έμεσους φόρους με ρωτήσατε. Και σας λέω εγώ ότι έχοντας τους ίδιους και χαμηλότερους φορολογικούς συντελεστές, το 2023 που έχουμε τον απολογισμό, είχαμε 9% παραπάνω έσοδα σε σχέση με το 2022. Γιατί η οικονομία δουλεύει
προχωρεί μπροστά και γιατί είχαμε περισσότερο. επιτυχίες και στο μέτωπο της φοροδιαφυγής. Υπολογίζουμε ότι εισπράξαμε μισό δισεκατομμύρια ευρώ λόγω των ηλεκτρονικών συναλλαγών και των άλλων προσπαθειών που έχουν γίνει στο επίπεδο. Γιατί δεν μειώνετε λίγο τους έμεσους φόρους? Γιατί πρέπει να φέρουμε τα πράγματα σε μια ισορροπία. Διότι εγώ το πρώτο το οποίο κοιτάζω εκεί πέρα που κάθομαι είναι να μην ξεφύγει πάλι η κατάσταση στην Ελλάδα. Διότι τώρα εσείς που μου λέτε ότι να μειώσω και να κάνω και τέτοια. Ναι, και η αντιπολίτευση. Εάν ξεφύγει η κατάσταση, θα μου πείτε, ρε Χατζηδάκη, τι έκανες? Εσύ που είχες όλη την εικόνα καθόσουν και άκουγες εμένα. Άρα λέτε δεν είναι εφικτό. Ακούγαμε και το 2010. Άρα μας λέτε ότι αυτή τη στιγμή μείωση φόρων δεν είναι εφικτό να γίνει. Βεβαίως. Εκείνο το οποίο εφαρμόζεται το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας. Έχουν μειωθεί 50 διαφορετικοί φόροι. Του χρόνου έχουμε δεσμευτεί με βάση το πρόγραμμά μας και τις δυνατότητες του προϋπολογισμού της οικονομίας, θα μειώσουμε κι άλλο, ας πούμε, τις ασφαλιστικές εισφορές. Θα μονιμοποιήσουμε την επιστροφή του ειδικού φόρου κατανάλωσης στους αγρότες. Και αυτά φόροι είναι. Τώρα έρχομαι στο θέμα που θίξατε. Στο θέμα των ρυθμίσεων. Αν αυτά θα μειωθούν. Λοιπόν, το θέμα αυτό το έχουμε δει κι εμείς, το είχαμε δει, το έχουμε συζητήσει με την ΑΔΕ και ναι, έχουμε αποφασίσει να φέρουμε μία ρύθμιση έτσι ώστε για ένα χρόνο, από τώρα μέχρι το 2025, να επιστρέψουμε στο επιτόκιο της περσινής χρονιάς. Αρκετά χαμηλότερο. Πόσο ήτανε? Ήταν αρκετά χαμηλότερο. Αυτό, κύριε Υπουργέ, τεχνικά γιατί πρέπει να γίνει? Προφανώς υπάρχει ένας λόγος στο θέμα των εσόδων. Γιατί πρέπει να είναι τόσο υψηλό το επιτόκιο? Υπάρχει μια ρύθμιση που συνδέει μια νομοθεσία, δηλαδή που συνδέει τις ρυθμίσεις αυτές με το εκάστοτε επιτόκιο. Επειδή λοιπόν το επιτόκιο φέτος ανέβηκε σε όλη την Ευρώπη παραπάνω και έχει γίνει, ας πούμε, πάρα πολύ ψηλό, υπήρξε μια ρύθμιση στον ΕΦΚΑ, θα υπάρξει αντίστοιχη ρύθμιση. Άρα η είδηση είναι ότι πάμε στο περσινό. Πείτε μας κάτι ακόμα. Ο κύριος Κασσελάκης λέει ότι θα χρηματοδοτήσει το οικονομικό του πρόγραμμα φορολογώντας τα υπερκέρδη σε τράπεζες, διελιστήρια, μεγάλες μονάδες και ούτω καθεξής. Τα υπερκέρδη. Να μειώσει και τον ειδικό φόρο κατανάλωσης. Και αντλώντας από εκεί πόρους, θα μειώσει τον ειδικό φόρο, θα μηδενίσει η ΦΠΑ κτλ. Γιατί αυτό είναι καταστροφικό? Τα υπερκέρδη τα φορολογήσαμε και εμείς. Τα φορολογήσαμε και στις ηλεκτρικές εταιρείες και στα διελιστήρια και από εκεί ουσιαστικά μπορέσαμε και δώσαμε τις ενισχύσεις που δώσαμε για το ηλεκτρικό ρεύμα, για τα διάφορα πας κτλ. Το θέμα είναι να πηγαίνει κανείς να φορολογεί μέχρι εκεί που αντέχουν οι επιχειρήσεις. Γιατί αν δεν το αντέχουν θα μας χαιρετήσουν. Τα υπερκέρδη, όλους μαζί. Τώρα, ξαναλέω, είναι μέχρι εκεί που αντέχει κανείς. Ο κύριος Κασσελάκης έχει ένα πρόγραμμα το οποίο είναι δυστυχώς αστείο. Αστείο? Προφανώς είναι αστείο. Προφανώς είναι αστείο. Μηδενικός ΦΠΑ δεν γίνεται, χειρότερα... Να ξεκινήσουμε μισό λεπτό, ένα. Μηδενικός ΦΠΑ σε μερικά βασικά προϊόντα, λέει. Μπορεί να γίνει. Έχουμε δώσει αναλυτική απάντηση που φαίνεται ακριβώς ότι είναι αστείο όλο αυτό το πράγμα. Να σας πω ένα παράδειγμα. Λέει ότι θα μειώσει τους φόρους των φυσικών προσώπων κατά 30%. Πώς είναι οι φόροι αυτοί? 12 δισεκατομμύρια. Τόσο εισπράττουμε κάθε χρόνο. Τι κόστος λέει ότι θα έχουμε από αυτή την ιστορία? 140 λέει εκατομμύρια. Εκατομμύρια. Μα άμα κάνει κανείς τους λογαριασμούς, το 30% στο 12 πόσο είναι? Είναι 3,5 δις. Δηλαδή οι άνθρωποι ούτε πέρασαν απ' έξω από εκεί που γίνονται υπολογισμοί για προγράμματα. Μα είναι μια... Μείωση ΦΠΑ υπάρχει, η λέξη κοροϊδία θα ήταν θετική για το ΣΥΡΙΖΑ, με την έννοια ότι θα καθόμασταν και θα κουβεντιάζαμε σοβαρά για αυτό το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα αυτό είναι μια αστιότητα. Ωραία. Και δεν νομίζω ότι αξίζει σοβαρά να ασχολείται κανένας άνθρωπος. Για τα ανασφάλιστα ΙΟΤΑΧΗ. Τι θα κάνετε εκεί, κύριε Υπουργέ? Είναι μια συζήτηση που την κάνουμε πάρα πολλά χρόνια. Τα ανασφάλιστα ΙΟΤΑΧΗ. Είχαμε μείνει στην εικόνα του 1 εκατομμυρίου περίπου. Ξέρουμε πόσα είναι. Έχουμε φέρει ένα νομοσχέδιο τώρα. Υπολογίζουμε, γιατί δεν υπάρχει πραγματικό και ολοκληρωμένο σύστημα μέτρησης, ότι είναι περίπου 500.000 ανασφάλιστες αυτοκίνητα. Αυτό γιατί είναι κακό? Είναι κακό όχι μόνο γιατί υπάρχουν κάποιοι, οι περισσότεροι προφανώς, που πληρώνουν και κάποιοι πονηρούλιδες που δεν πληρώνουν και αισθάνονται οι άλλοι κορόιδα. Το κράτος χάνει λεφτά, αλλά και αν γίνει ένα τρακάρισμα,
και ο άλλος είναι ανασφάλιστος, την πατάς και εσύ. Ερχόμαστε τώρα και συνεννοούμαστε με το Υπουργείο Μεταφορών και το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης και τις ασφαλιστικές εταιρείες. Κάνουμε μια ενιαία βάση, θα γίνονται, ανταλλαγή στοιχείων δηλαδή, θα γίνονται περιοδικοί έλεγχοι κάθε 6 μήνες. Δεν θα στηριζόμαστε δηλαδή απλά και μόνο στο ότι σε πιάνει η τροχέα και σε βρίσκει ανασφάλιστο στον δρόμο. Να πάνε λοιπόν όλοι να ασφαλιστούν, έτσι ώστε αυτό το πράγμα να μπει σε μια σειρά, μέσα από τη διασταύρωση. Διότι με τη διασταύρωση θα βρεθούν και από εκεί και πέρα και θα υπάρξει ένα καθεστώς, εγώ λέω, ισονομίας για όλους. Τουλάχιστον. Να σας πω και κάτι που είναι σημαντικό. Τελευταία κουβέντα και κλείνουμε. Γιατί βγήκαν αυτή την εβδομάδα τα στοιχεία. Πάει πολύ καλά ο εξωδικαστικός μηχανισμός για όλους αυτούς που έχουν κόκκινα δάνεια. Δηλαδή φέτος έχουμε 25.000 αιτήσεις το πρώτο τετράμινο για υπαγωγή στον εξωδικαστικό μηχανισμό, ενώ πέρσι είχαμε 13.000. Γιατί τον κάναμε ιονή υποχρεωτικό για τους ευάλωτους, το συμβιβασμό με τους servicers, τα funds, τις τράπεζες κτλ. Και έχουμε δώσει και ένα πολύ ευνοϊκό επιτόκιο 3%. Επειδή λοιπόν είναι σημαντικό για την κοινωνία, θέλω να το υπογραμμίσω, να τα ακούσουν και άλλοι και να πάνε να δουν. Ευχαριστούμε και τον Υπουργό και τον συναδελφό μας, τον Χρήστο Ράπτη. Καλημέρα σας.